Ξενοδοχείο Ανατόλια, είμαι ο σεφ και μαγειρεύουμε σαλάτα. Θα πάρουμε τα μανιτάρια, πλευρό τους κατά προτίμηση. Θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο στο τηγάνι. Θα ρίξουμε τα μανιτάρια, τα έχουμε πλύνει όπως πρέπει. Θα τους ρίξουμε το αλατάκι. Τα πιπερώνουμε. Μας ενδιαφέρει να πάρουν λίγο χρώμα. Θα ρίξουμε λίγο λεμονάκι. Και τα τραβάμε στην άκρη. Στο μεταξύ, έχουμε να φτιάξουμε το dressing μας. Θα πάρουμε cottage cheese, λίγο ελαιόλαδο, χυμό από μισό λεμόνι και λίγο δυόσμο. Θα τα ανακατέψουμε να ομογενοποιηθούν. Το dressing μας είναι έτοιμο. Παίρνουμε τα λαχανικά. Τα κόβουμε με το χέρι. Έχουμε βάλει λόλο ρώσο, φρέσκο τσάιβ, μαρουλάκι σγουρό και φυσικά το σπανάκι που είναι και η βάση της σαλάτας μας και λίγη ρόκα. Ήρθε η ώρα να βάλουμε τα τηγανισμένα μας μανιτάρια. Και η στιγμή να ρίξουμε από πάνω το dressing. Στο τέλος θα ρίξουμε την πινελιά που θα μας δώσει μια πιο ανάλαφρη γεύση, λίγο ξύδι μπαλσάμικο. Το ντοματίνι είναι αυτό που θα μας δώσει το χρώμα στη σαλάτα. Και η σαλάτα μας είναι έτοιμη.